Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Δεν ακούγεστε καλά. Ναι, ευχαριστώ, κύριε Ωραία. Πρόεδρε. Όλες οι τοποθετήσεις βασίστηκαν στο δικαίωμα της ανεξιθρησκείας και στο δικαίωμα της θρησκευτικής λατρείας, το οποίο όλοι το αποδεχόμαστε και αναγνωρίζουμε ότι είναι ιερό. Το θέμα με την κατασκευή του τζαμιού, δυστυχώς εμείς δεν έχουμε σε αυτό εκτελεστική και αποφασιστική αρμοδιότητα. Θεωρώ όμως, επειδή συμβαίνει στα πλαίσια τα χωροταξικά του Δήμου της Αθήνας, ότι μπορούμε να εκφέρουμε και μία άποψη. Ως δημοτικός σύμβουλος της Τρίτης Δημοτικής Κοινότητας και γνωρίζοντας καλά την περιοχή και ερχόμενοι σε επαφή με τους κατοίκους και ειδικά του Βοτανικού, θέλω να σας μεταφέρω την ανησυχία τους για την δημιουργία τζαμιού. Θέλω να πω ότι ο Ελαιώνας και αυτός ο χώρος είναι ένας χώρος... Ναι, ευχαριστώ. Ο Ελαιώνας και αυτός ο χώρος είναι ένας χώρος μέχρι στιγμής ανεκμετάλλευτος και μέχρι στιγμής θεωρώ ότι εναποθέτουμε κάποιες προβληματικές υπηρεσίες χρήσης σε αυτόν τον χώρο. Λοιπόν, θεωρώ ότι, όπως είχα κάνει και πρόταση και στην παράταξή μας, ότι θα μπορούσαμε, εφόσον τώρα αυτό πλέον δεν μπορούμε να το αποτρέψουμε, θα μπορούσε να δημιουργηθεί άλλο ένα τζαμί σε κάποια εγκατάσταση των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004, οι οποίες αυτή τη στιγμή ρημάζουν και είναι ανεκμετάλλευτες. Και έτσι θα είχαμε και εξοικονόμηση χρήματος και δεν θα είχαμε ένα τζαμί μέσα στο χώρο της Αθήνας και ειδικά στην περιοχή του Ελαιώνα. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ.